Παοκάρα, ομαδάρα, ομαδάρα, Παοκάρα, ομαδάρα, ομαδάρα. Μαύρη φιελά, μαύρη φιελά. Γεια σας! Γεια σου κοπέλα μου! Σας βλέπω μέσα στο κλίμα του τελικού. Ποιος το έφαγε το κλίμα? Όχι. Κανείς δεν το έφαγε το κλίμα. Λέω είστε επηρεασμένος. Είμαι κρυωμένος. Αλλά και παοκτσής. Α, ναι, πάπρου προς φιλοπάπου. Γεννηθήκατε στην Τούμπα? Όχι, γεννήθηκα με κολοτούμπα. Με κολοτούμπα? Ναι, η μάνα μου είχε άσχημη εγκυμοσύνη και η μαμή της έκανε μια κολοτούμπα και φλουτ βγήκα. Εργόσασταν ανάποδα με τα πόδια? Όχι, κανονικά με τον κόλο, εξού και η κολοτούμπα. Αλλά και ο πατέρας μου όταν με είδε. Έκανε και αυτός κολοτούμπα? Μόνο χέστηκα πάνω του. Απ' τη χαρά του? Όχι, από το φόβο του. Λέει τι είναι αυτό? Γιατί εγώ γεννήθηκα πολύχρωμος. Πολύχρωμος? Ναι, τόπους, γι' αυτό μου ευχόντουσαν πολύχρωμος. Κατά τόπους γεννήθηκα πράσινο, κίτρινο, μοβ, πορτοκαλί, κόκκινο, πλε. Σαν ουράνιο τόξο. Το τόξο το πήρε μετά ο πατέρας μου και κυνήγαγε τη μαμή. Εννοώ ουράνιο τόξο με αυτά τα χρώματα. Με αυτά τα χρώματα χώρισε ο πατέρας μου τη μάνα μου. Άρε πατέρα, σακούρτελε. Χώρισε ο πατέρας τη μητέρα σας? Αμέ, άρε πατέρα, σακούρτελε. Ναι, τι γιατί? Γιατί τη χώρισε? Α, ναι, της είπε πάλι με παγόνι πήγες μωρή κτηνοβατού και τη χώρισε. Α, και μεγαλώσατε ορφανός χωρίς πατέρα? Όχι, ευτυχώς γιατί η μάνα μου τα έφτιαξε με ένα μπελεκάνο και έτσι εντάξει είχα πατέρα, σακούρτελε. Μα τι θα πει αυτό το σακούρτελε? Α, να σου πω! Ναι. Και αναρωτιόμουν τόσα χρόνια. Παρ' όλα αυτά παραμείνατε όμως παοκτσής. Όχι, έγινε και λίγο γάβρος. Παοκτσής και γάβρος μαζί? Ναι, γιατί ο πατριός μου ο Πελεκανός μας έφερε πολύ ψάρι στο σπίτι λόγω της δουλειάς σου και ιδιαίτερο σαρδέλα και γάβρο και έγινα γάβρος. Δεν πιστεύω να σας έφερνε και βαζελίνη και να γίνατε και βάζελος. Μην βρεις θα χεστούμε. Μα δεν έβρισα. Τώρα δεν είπες βαζελίνη? Δεν είναι φυσικά αυτό. Για μένα που είμαι παοξής και γάβρος μαζί είναι. Κατάλαβα, δεν είστε καθόλου Παναθηναϊκός. Δεν μ' αρέσει το τυφίλι. Τι σας αρέσει? Η βρώμη. Τέλος πάντων. Πείτε μου πώς είδατε το μάτς. Εγώ δεν πήγα για το μάτς. Γιατί πήγατε? Για τη διαιτησία. Α, μάλιστα, κατάλαβα τη φιλοσοφία σας. Μην βρεις θα ξαναρχιστούμε. Μα δεν έβρισα, φιλοσοφία είπα. Α, γιατί εμένα μου ακούστηκε μαλακηθία. Τη διαιτησία πώς την είδατε? Τσάκισε κόκαλα. Ήταν όριμη. Πολύ, μέχρι και σάπια μπορώ να σου πω. Μου φαίνεται πως είστε εμπαθείς. Να πάω. Τι είπατε? Λέω έπρεπε να τη δεις. Τη διαιτησία? Όχι, τη Νέα Φιλαδέλφια, τον Νίκος Γκούμας. Κούκλα το κάναμε. Ποιοι? Εμείς οι αεξίδες. Μη μου πείτε ότι είστε και χανούμισα. Και το χαλούμι με αρέσει σαγανάκι. 7 μπαραβάε τσέμπερε τα ταταραρατατά. Τα ριάλια. Τα σελίνια μου να τσεδιβλά. Τα πετόλινα μου ρε τσεπούντα. Χανουμάκι λέω, θέλω να πω πώς γίνεται να είστε και αεκτσής. Α, λόγω της γιαγιάς μου. Τη μάνα της μάνας μου. Ήταν Κωνσταντινοπολίτισσα? Όχι. Παλιομερολογίτησα ήταν, αλλά φανατική αεκτζού. Της άρεσαν τα κυτρινόμαυρα? Όχι, η δικέφαλη IT. Στο τέλος τα φτιάξε εμένα και κλεφτήκανε. Και που το βρήκε, στο Βυζάντιο? Όχι, ήταν φίλος του πατριού μου του Πελεκάνου και της το γνώρισε. Και ο παππούς σας τι έκανε που τον άφησε η γυναίκα του? Πιέσει και τα φτιάξε με μια πέρδικα και την έκανε famous. Πήγε. Για μας και λαϊδούν τα πουλιά, για μας και λαϊδούν τα πουλιά. Τσιου μες στην οικογένεια, για μας και λαϊδούν τα καημένα. Για γάβρους, βαζέλες και εμένα. Να το κάκαλα.